Χαίρετε. Καλημέρα. Σήμερα βρίσκομαι μαζί με τον Δήμαρχο Ρεθύμνου, τον κύριο Γιώργο Μαρινάκη. Θέλω να τον ευχαριστήσω από καρδιάς για την αποδοχή της πρόσκλησή μου για μια συνέντευξη, αλλά δεν θα μπορούσε να γίνει και διαφορετικά, κύριε Δήμαρχε, διότι είμαστε συμπατριώτες, είσαι δήμαρχος στην περιοχή που ζω και μεγάλωσα και είμαι χαρούμενος διότι για 5η φορά καταφέρατε με ένα μεγάλο ποστό να ξαναεκλεγείτε δήμαρχος. Εύχομαι καλή επιτυχία στο έργο σας και όλα να πάνε καλά σε μια δύσκολη εποχή που ζούμε. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ, φίλε Γρηγόρη, που για δεύτερη φορά μου κάνεις την τιμή να μεταφέρεις τη φωνή της Κρήτης στη Σαλαμίνα και στην ευρύτερη περιοχή που ακούγεσαι. Στην Αθήνα, σε όλη την Αττική και όχι μόνο. Όπου είναι μια δεύτερη Κρήτη. Μεγάλη Κρήτη. Βέβαια. Όσο πληθυσμό έχουμε στην Αττική, άλλοι τόσο έχουμε και στο νησί. Άλλο τόσο έχουμε και στο νησί. Βέβαια. Είναι περίπου 1 εκατομμύριο οι Κρήτες στην Αττική γενικότερα. Ναι. Το ξέρω και είναι μια πάρα πολύ δυνατή φωνή, νομίζω, και μια υποστηρικτική δύναμη για τα συμφέροντα του νησιού. Αλλά εμείς οι Κρητικοί δεν νιώθουμε μόνο ότι είμαστε Κρητικοί, νιώθουμε ότι είμαστε και Έλληνες. Πάνω απ' όλα. Και μας ενδιαφέρει και το καλό όλο. Έτσι, άρα λοιπόν αδιακρίτως καταγωγής προσπαθούμε για το καλό. Και θεωρώ ότι είναι πολύ καλό και για μένα που μου δίνεις την ευκαιρία να πω τις σκέψεις μου, αν θέλετε, τις επιδιώξεις που πρέπει να έχει η τοπική αυτοδιοίκηση για τις τοπικές κοινωνίες και να απαντήσω σε ό,τι ερωτήματα νομίζεις εσύ ότι είναι χρήσιμο να μου απευθύνεις. Μάλιστα, είμαι καλά προετοιμασμένος. Δεν θα πάμε στα προηγούμενα, διότι τα είπαμε και τα ξέρει ο λαός και γι' αυτό σας τίμησε με αυτό το ποστό που σας τίμησε. Η προσφορά σας και των συνεργατών σας είναι τεράστια. Τα έχουμε πει σε προηγούμενη, όπως είπα, συνέντευξη και γι' αυτό το λόγο θα πάμε τι θα γίνει από εδώ και πέρα. Ωραία, πριν πάμε, είπες μια λέξη κλειδί. Ναι. Οι συνεργάτες. Οι συνεργάτες, βεβαίως. Έχω πει ότι για το καλό χρειάζονται πολλοί. Για το κακό φτάνει κι ένας. Εντάξει. Λοιπόν, κανείς δήμαρχος δεν μπορεί να είναι επιτυχημένος αν δεν έχει μια ομάδα ανθρώπων και εντός του δημοτικού συστήματος, αλλά και στην ευρύτερη κοινωνία που να στηρίζει την προσπάθειά του και να βοηθάει πραγματικά. Και από ό,τι γνωρίζω έχετε πάρα πολλούς καλούς συνεργάτες. Και αρκετοί από αυτοί είναι πατριώτες. Νομίζω ότι ένα, αν θέλετε, κριτήριο της επιτυχίας μου και ένα σημαντικός παράγοντας για αυτή την επιτυχία να εκλέγουμε 5 συνεχείς φορές είναι ακριβώς η ποιότητα των συνεργατών. Ακριβώς. Θα κάνω μια ερώτηση. Μου ήρθε στο μυαλό τώρα. Εχθές, αν θυμάμαι καλά, μου είχατε πει ότι είχατε προϋπολογισμό. Πόσες ώρες κράτησε? Από τις 3:20 μέχρι περίπου 4 ώρες κράτησε, 4,5. Λοιπόν, άλλοι δήμοι για να ψηφίσουν προϋπολογισμό κάνουν 10 ώρες και πάει και ακόμα περισσότερο. Και τη συνένεση πιστεύω ότι την έχετε απόλυτα. Είδατε, και εχθές ίσως είπαμε και περισσότερα από ό,τι έπρεπε. Η ουσία είναι ότι η διαβούλευση, όπως έχω πει και στο επικεφαλής, πρέπει να προηγείται του Δημοτικού Συμβουλίου. Οι υπηρεσίες είναι ανοιχτές για όλους, για να δώσουν πληροφορίες, για να απαντήσουν σε ερωτήματα. Και μάλιστα, εχθές έγινε και μια μικρή διένεξη, γιατί τους είπα, δεν μπορείτε την τελευταία στιγμή να ρωτάτε μια υπηρεσία που χειρίζεται χιλιάδες κωδικούς ή υπολεπτομέρειες. Αυτά, αν έχουμε επιμέλεια, τα λύνουμε νωρίτερα. Η μέρα της συνεδρίας του για τον προϋπολογισμό είναι μια ημέρα σημαντική για το Δήμο. Σημαντικότερα συνεδριάσεις. Ακριβώς. Επειδή είμαι και εγώ αυτοδιοικητικός και ξέρω τι σημαίνει. Το γνωρίζω. Ξέρω και τις ιδιότητες σου. Είναι λοιπόν σημαντικός γιατί δίνει το πολιτικό στίγμα της πρότασης αλλά και της αναλύκης στον κόσμο τις δυσκολίες. Ξέρετε, οι προπολογισμοί, και αυτό πρέπει να το κατανοήσει ο κόσμος, δεν είναι όπως παλιά που ήταν ευχετική. Δηλαδή ήταν η κατάθεση προθέσεων της Δημοτικής Αρχής.
Τώρα έχουμε κανόνες. Βέβαια, Δεν κανόνες μπορείς και να λες αυστηρούς κανόνες. ό,τι θες. Δεν μπορείς να λες χρήματα ότι θα ξοδέψεις που δεν έχεις. Δεν μπορείς καν να βάλεις και αυτά που θα έλθουν. Αν δεν έχουν ήδη Αν μπει δεν στο έχουν, ταμείο σου. ναι, βέβαια. Αυτό λοιπόν, αυτή η δημοσιονομική πειθαρχία που υπάρχει, πρέπει να μας κάνει όλους πιο υπεύθυνους. Οι κανόνες, όπως είπατε, είναι πολύ ισχυροί και επειδή σε έχω διαβάσει το νέο νόμο που ισχύει και τις εγκυκλίους που έβγαλε η κυβέρνηση στο Υπουργείο Εσωτερικών, ξέρω ότι πλέον τα καλαμπούρια έχουν τελειώσει στους Δήμους. Ευτυχώς. Έχουν τελειώσει, ευτυχώς. Λοιπόν, πάμε λοιπόν στα βαθιά. Πάμε στα βαθιά. Θα πούμε για το προσεχές κομμάτι που είναι η πενταετία που θα υπηρετήσετε και έχει ο Θεός. Όταν λέτε ανάπτυξη ρεθμí, τι εννοείτε? Και αρχίζω τις ερωτήσεις μία-μία. Ναι. Λοιπόν, πέστε μου, ανάπτυξη ρεθύμνου τι σημαίνει? Καταρχήν, θα σας ευνηδιάσω και θα απαντήσω με άλλο τρόπο. Για μένα, η ανάπτυξη προϋποθέτει την κοινωνική συνοχή. Για να μπορούμε να πάμε ψηλότερα, πρέπει να πηγαίνουμε όλοι μαζί, τουλάχιστον οι περισσότεροι μαζί. Η επιδίωξή μου λοιπόν είναι να κάνω αυτές τις ενέσεις, ώστε το Ρέθυμνο, επειδή έχει δύο πόλους, μάλλον τρεις πόλους για να στηριχθεί και να αναπτυχθεί. Ναι. Ο ένας πόλος είναι ο τουρισμός. Εκεί ήθελα να καταλήξω, τον τουρισμό. Εκεί πρέπει να κάνουμε την πόλη μας προσβάσιμη, να είναι φιλική. Και όταν είναι φιλική για τον επισκέπτη, που έρθει για λίγες μέρες, είναι ακόμα πιο φιλική για τον πολίτη και τον συμπατριώτη μας, τον ντόπιο πληθυσμό που είναι συνέχεια εδώ. Είναι το πανεπιστήμιό μας, που δεν είναι μόνο ένας φάρος πνευματικός και δίνει μια τεράστια όθηση. Ένα από τα καλύτερα πανεπιστήμια. Ακριβώς. Και είναι όμως και ένας οικονομικός πόλος ανάπτυξης. Εγώ το είπα και προχθές σε μια συνέντευξη που έδωσα σε ένα κανάλι του νησιού, ότι το Ρεθυμνό έγινε Ρεθυμνάκι, από Ρεθυμνάκι Ρέθυμνο, Ρεθυμνάρα. χάρη στο πανεπιστήμιο αρχικά και μετά λόγω του τουρισμού. Και ο τρίτος πόλος είναι ο πρωτογενής τομέας, που έχουμε την ευλογία να μην χρειάζεται να διώχνουμε τα προϊόντα μας εκτός νησιού, αφού οι καταναλωτές μας επισκέπτονται. Απλώς πρέπει να καλλιεργήσουμε την κουλτούρα ότι το ελαιόλαδό μας, που τώρα έχει ακριβήσει και θα έλεγα ότι εκεί θέλει ένα εξορθολογισμό για το καλό του προϊόντος και του παραγωγού, γιατί ό,τι γίνεται χρηματιστηριακό προϊόν έχει μεταπτώσεις και δεν είναι σωστό και λογικό με μια πολύ ακριβή τιμή ελαιολάδου να αποξενώσουμε τους καταναλωτές από το προϊόν, γιατί υπάρχει ο κόσμος φτωχός που δεν μπορεί να το καταναλώσει. Δεν είναι όλη παραγωγή. Και από την άλλη μεριά και ο παραγωγός πρέπει να αναγνωρίσουμε ότι με τα 2 και 3 ευρώ δεν μπορούσε να επιβιώσει. Λογικά. Διότι είναι τεράστιο το κόστος ελαιοκομιδής και όλης της διαδικασίας. Είναι λοιπόν ο πρωτογενής τομέας που και εκεί μπορούμε να διασυνδέσουμε τον τουριστικό τομέα με τον πρωτογενή, ώστε τα προϊόντα να καταναλώνονται στα εστιατόρια μας, στα ξενοδοχεία μας, να δείχνουμε την ποιοτική διαφορά του προϊόντος που έχουμε. Δεν έχω καμία σχέση. Εγώ ακόμα και ακτινίδιο που όταν δεν έχουμε ντόπιο ακτινίδιο στην Κρήτη και μου φέρουν από εισαγόμενο, καταλαβαίνω μέσα στη διαφορά. Ποια είναι η διαφορά? Δεν είναι νόστιμο. Είναι πιο μεγάλο, είναι πιο βανταχτερό, αλλά δεν είναι νόστιμο. Ακριβώς. Λοιπόν, η ανάπτυξη, αγαπητέ, θα γίνει με πολλά έργα. Η Κρήτη χρειάζεται... Πάμε στα επιμέρους. Πάμε. Λοιπόν, θα ξεκινήσω από εδώ κοντά. Ναι. Ανάπλαση πλατείας 4 Μαρτύρων και υπογειοποίηση του πάρκινγκ. Ναι. Είναι ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα γενικότερα και στο κυκλοφοριακό. Σας τα λέω και τα τρία μαζί, Ναι. διότι είναι συναφή μεταξύ τους. Γρηγόρη μου, θα ξεκινήσω πάλι λίγο ανάποδα και θα πω στους ανθρώπους που μας ακούνε, γιατί πρέπει να νικήσουμε το μυαλό μας πρώτα και μετά θα κάνουμε έργα υποδομής. Έχει αποδειχθεί μαθηματικά και με επιστημονικές μελέτες ότι όσα έργα και να κάνεις, αν δεν αυτοπεριοριστούμε, δεν θα φτάνουν. Σε 6 μήνες θα είναι κορεσμένα.
Αυτό το έργο που αναφέρατε είναι εμβληματικό έργο για το Ρέθυμνο. Πολύ. Θα ενώσει καταρχήν μια τεράστια βιοκλιματική πλατεία, θα είναι το μεγαλύτερο φυτεμένο δώμα στην Ελλάδα, παράλληλα με το δημοτικό κήπο που είναι 25 στρέμματα και κάτι παραπάνω. Ένας από τους ωραιότερους κήπους που υπάρχουν. Είναι αλήθεια αυτό. Φτιάχνουμε κατευθείαν μια όαση στο κέντρο της πόλης, εκεί που τώρα είναι λαμαρίνες που εκπέμπουν σκόνη, καυσαέριο και θερμοκρασία. Θα έχουμε ένα ωραίο φυτεμένο δώμα, στη συνέχεια το δημοτικό μας κήπο και από κάτω διπλασιασμό των υπαρχουσών θέσεων. Πάμε 400 θέσεις που νομίζω ότι είναι υπεραρκετές. Τώρα πόσες θέσεις έχει? Τώρα είναι 200 και κάτι. 400 θέσεις. Ναι. Μεγάλη υπόθεση. Ναι, θα είναι δίπατο. Θα είναι ένα έργο πρωτοποριακό. Θεωρώ ότι θα θωρακίσουμε και το ιστορικό κέντρο έτσι. Δηλαδή και θα βοηθήσουμε και τους πολίτες, τους μόνιμους κατοίκους, να μην ταλαιπωρούνται όταν θέλουν να επισκεφτούν το εμπορικό κέντρο που είναι η παλιά μας πόλη. Μεγάλη υπόθεση. Ναι. Μεγάλη υπόθεση. Είναι ένα έργο που θα στοιχίζει αρκετά εκατομμύρια. Ναι. Θα ξεπεράσει τα 25 Αυτό εκατομμύρια. χρηματοδοτείται από την Ευρωπαϊκή Ένωση ή με ιδίους πόρους και από το Υπουργείο? Έχουμε τριπλό σύστημα. Τα πολλά χρήματα τα παίρνουμε, 20 εκατομμύρια παίρνουμε από το Ταμείο Ανάπτυξης 10 και από το Υπουργείο το ημεπερά άλλα 10 και τα υπόλοιπα που θα χρειαστούν, γιατί πιστεύω θα πάρουμε και κάποια έκπτωση, θα τα βάλει ο Δήμος Ρεθύμνης. Αλλά το αποτύπωμα αυτού του έργου θα είναι πάρα πολύ σημαντικό και θα είναι ένα εμβληματικό μεγάλο έργο. Τι χρόνο θα πάρει? Θεωρώ ότι θέλει, το men parking θα τελειώσει από τότε που θα αρχίσουμε σε 2 χρόνια. Η πλατεία θα χρειαστεί ακόμα μερικούς μήνες. Δηλαδή θα δώσουμε προτεραιότητα να γίνει το parking. Το κυριότερο. Ναι. Το οποίο δεν είναι ένα έργο που μπορεί να γίνεται παράλληλα, αλλά θα το δουλέψουμε με προτεραιότητα το parking, γιατί αυτό θα χρειαστεί η πόλη άμεσα και θα νιώσει ακριβώς όπως λένε σε αυτή την ωραίο παραμύθι με το Χότζα που έβαλαν τον άλλο και έκλεινε δωμάτια και ξαφνικά απελευθέρωσε τα δωμάτια που είχε κλείσει, που είχε βάλει, θυμάστε, τα ζωάκια αυτά. Έτσι θα νιώσει και δεν νιώσει. Ξαφνικά θα νιώσουν ότι διπλασιαστήκαν και τριπλασιαστήκαν οι δυνατότητες. Αλλά πάνω απ' όλα δέστε. Όλες μας οι πόλεις έχουν χτιστεί για πολύ λιγότερο πληθυσμό από αυτό που σήμερα υποδεχόμαστε. Έχω ερώτηση και γι' αυτό. Ωραία. Το Ρέθυμνο έχει πολλές αρχαιότητες και στην περιφέρεια αλλά και εδώ. Τι θα γίνει με το Αρχαιολογικό Μουσείο? Ξέρω ότι κάποιες ενέργειες έχετε κάνει. Όχι ενέργειες. Προχθές μάλιστα μας παρουσίασαν οι μελετητές, γιατί εγκαταστήσαμε τους μελετητές, το προσχέδιο του νέου μουσείου. Ένα καταπληκτικό εμβληματικό έργο θα γίνει. Πού θα γίνει αυτό? Εκεί που σήμερα είναι το χτέλ. Είναι στο περιφερειακό δρόμο, στον παραλιακό δρόμο. Είναι σε ένα... Πολύ προσβάσιμο κτλ. Βέβαια, και κάνουμε και μια γειτονιά. Δηλαδή στην προέκταση του μουσείου είναι από πάνω η φορτέτσα. Δεσπόζη φορτέτσα. Εκεί τι θα γίνει με τη φορτέτσα? Θα αναβαθμιστεί, τι θα γίνει? Νομίζω ότι το επόμενο μεγάλο μας έργο, το οποίο γι' αυτό είναι στο στάδιο προκήρυξη των μελετών, είναι η ανάδειξη, η προστασία των τυχών και η διαμόρφωση του περιβάλλοντος χώρου. Να ξέρετε, επειδή βλέπω την αδημονία σας και είναι λογική, αυτό το πρόγραμμα είναι γύρω στα 25 εκατομμύρια. Βέβαια, είναι τόσο τεράστιο. Γιατί είναι τεράστιος χώρος, θέλει και προστασία, θέλει και τα τείχη δηλαδή και να καθαριστούν και να στερεωθούν, θέλει και ο περιβάλλον χώρος να διαμορφωθεί, θέλει και έναν απομένον κτίριο που δεν έχει ακόμα φτιαχτεί και να φτάσει σε μια μορφή λειτουργική, να μπει και αυτό, είναι και αυτό στο πρόγραμμα μέσα. Θεωρώ ότι το κάστρο μας και σήμερα ακόμα που μιλάμε είναι σε μια εξαιρετική κατάσταση, αλλά είναι αμαρτία να το αφήσουμε λίγο ακόμα, γιατί στο τέλος τα χρήματα που θα χρειαστούν θα είναι διπλάσια από αυτό που σήμερα θα ξοδέψουμε. Γιατί ήδη υπάρχουν φθορές, εξωτερικές τουλάχιστον στο τείχη υπάρχουν φθορές. Για το όνομα Θεού, όταν είναι ένα κτίριο το οποίο έχει γίνει το 16ο αιώνα, λογικά. Είναι λογικό. Και κοντά στη θάλασσα, το οποίο το επηρεάζει. Πάνω στη θάλασσα. Πάνω στη θάλασσα. Πάμε λοιπόν, για όλα αυτά που λέμε, το Ρέθυμνο μεγαλώνει, κόσμος πολύς, χωροταξική,
προταξικός σχεδιασμός. Ναι, ήδη έχουμε προκηρύξει 2 επεκτάσεις σχεδίου. Ξέρετε, είμαι εδώ 8 μέρες, 9 Ναι. και πολλοί κόσμος, γιατί συζητάω, ανησυχούν για αυτό το θέμα και λένε, και κυρίως οι επιχειρηματίες που ασχολούνται με πωλήσεις, αγορές κτλ. Καταρχήν, Να εξαπλωθεί, δηλαδή να αρχίσουν να μπουν περιοχές στο σχέδιο πόλης. ήδη είχαμε μια μικρή νομική διένεξη, όχι εμείς, μεταξύ τους εργολάβοι, έληξε, ανοίγουμε τις προσφορές, θα εγκαταστήσουμε τις επόμενες μέρες το μελετητή που θα κάνει την πρώτη επέκταση του σχεδίου πόλης. Είναι η περιοχή από το κέντρο του Ρεθύμνου και τα ανατολικά προάστια. Ήδη έχουμε προκηρύξει και την άλλη μελέτη για την περιοχή της Αρακίνας. Ακολουθούμε επακριβώς ό,τι υποσχεθήκαμε και θα ξέρετε ότι και φέτος δηλαδή, ό,τι χρήματα μπορέσω να εξοικονομήσω, θα το κάνω με πολύ, έτσι, αν θέλετε, ευχαρίστηση. Θέλω να δώσω εκτόνωση στην πίεση που υπάρχει, γιατί δημιουργούμε φοβερές υπεραξίες έως παράλογες. Θα πρέπει λοιπόν να αποκτήσει το δικαίωμα καθένας να έχει το σπίτι του σε νόμιμη πολεοδομημένη γη, διότι αλλιώς δημιουργούμε ανισότητες μεταξύ των πολιτών ή δημιουργούμε και μεγάλα κόστη. Ξέρετε, η άναρχη δόμηση, ο καθένας χτίζει όπου θέλει, σημαίνει τι? Ότι και τα έργα υποδομής πρέπει να πάνε εκεί που θέλει εκείνος. Αλλά αυτό το κόστος ποιος το πληρώσει? Αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα των Δήμων. Είναι ένα θέμα αυτό. Πολύ μεγάλο. Έτσι. Πολύ και μεγάλο. θα πρέπει να το σκεφτούν όλοι εκείνοι που, εν πάση περιπτώσει, σκέφτονται μόνο έτσι πολύ στενόκαρδα. Υπάρχει πρόβλημα, δυστυχώς, με την άναρχη δόμηση. Βέβαια, δεν πρέπει να πάμε και στην υπερβολή. Γιατί έχουν δημιουργηθεί ήδη προσδοκίες, αλλά πρέπει μια τάξη να μπει και νομίζω ότι θα μπει στο τέλος. Ωραία. Αυτό ακούγεται καλά. Ξέρω ότι υπήρχε μια προεργασία πολλών ετών και πιστεύω ότι τώρα είναι ο καιρός της υλοποίησης. Έχετε πάρει από το Υπουργείο Εσωτερικών χρήματα για τον επέκταση σχεδίου? Όχι. Διότι ξέρετε, κάποια στιγμή δεν δίδονταν χρήματα γι' αυτό. Τώρα δεν δίνονται ή τουλάχιστον δεν έχουμε πάρει και δεν έχουν δώσει και αλλού. Νομίζω από την περιφέρεια, συγγνώμη, ναι. Από την περιφέρεια δίδονταν. Όχι από το Υπουργείο. Δεν δίνονται. Θα ξέρετε το εξής. Η περιφέρεια είχε χρηματοδοτήσει αρκετές περιοχές για την ένταξη του σχεδίου. Όχι στην Κρήτη πάντα. Όχι. Περιφέρεια Αττικής. Αττικής μπορεί. Ξέρετε, ο κάθε περιφερειάρχης κάνει τη δικιά του στόχευση επιδιώξεων και στόχων. Και εντάξει, δεν έχουμε παράπονο από το Σταύρο τον Αρναουτάκη, έχουμε μια εξαιρετική συνεργασία και είναι εξαιρετικός περιφερειάρχης. Πολύ επιτυχημένος. Αλλά θα ξέρετε ότι το Πράσινο Ταμείο έπρεπε κανονικά να χρηματοδοτεί αυτές τις επεκτάσεις. Το Πράσινο Ταμείο, το οποίο τροφοδοτείται από τα χρήματα των αυθαιρέτων τα δικά μας, που έχουμε στους δήμους μας. Άρα λοιπόν αυτή η ανταποδοτικότητα, η οποία ξεκίνησε η κακή συνήθεια από την εποχή και πριν τα μνημόνια, αλλά στα μνημόνια διονγκώθηκε ακόμα περισσότερο, τα χρήματα τα οποία παίρνει από τα πρόστιμα των αυθαιρέτων έπρεπε ανταποδοτικά να επιστραφούν στην κοινωνία. Ένα μέρος επιστρέφεται, αλλά είναι πάρα πολύ μικρό το ποσοστό. Είναι λιγότερο του 5% να καταλάβω. Και μιλάμε για δισεκατομμύρια. Βέβαια. Ειδικά συνεχές εντάξεις, συνεχές προστίμα, συνέχεια όλα αυτά. Πάνε. Δεν είναι αυτό, είναι τα πρόστιμα που βγαίνουν, που όλο νομοποιούνται. Ναι. Ένα άλλο θέμα που θέλω να σας ρωτήσω είναι το κυκλοφοριακό. Ναι. Σας είπα εμέσως την άποψή μου. Όταν, κοιτάτε, είναι σαν να θέλω εγώ, μια που είμαστε κριτικοί, ξέρω ποια είναι τα έθιμά μας, που στους γάμους μας καλούμε 1000 ανθρώπους, να κάνω και στο σαλόνι του σπιτιού μου το γάμο των παιδιών μου. Η πόλη μας είχε χτιστεί για 18.000 κατοίκους. Το καλοκαίρι γίνεται 100 και πλέον. Μόνο. Και τώρα, να σου πω κάτι, τώρα που είμαστε έξω, βγείτε στη Λεωφόρο Κουντουριώτου, δεν υπάρχουν 5 αυτοκίνητα. Όταν το πρωί ξεκινάνε τα σχολεία και το μεσημέρι που σχολάζουν τα σχολεία και κάποιες ώρες των φροντιστηρίων το απόγευμα, λόγω των χρήσεων που έχουν μαζευτεί
στο κέντρο της πόλης, δημιουργούν αυτό που λέμε κυκλοφοριακό. Το θέμα δεν το λύνουν τα πάρκινγκ όπως νομίζουν κάποιοι. Γιατί δεν λένε πάρκινγκ ότι εγώ θα πάω στην καφετέρια, θα παρκάρω 5-6 ώρες, θα πίνω το καφεδάκι μου, θα λέω με την ιστορία του την παρέα μου και πρέπει ο δήμαρχος να μου βρει που θα παρκάρω. Δεν είναι έτσι. Οι πόλεις πρέπει να είναι για τους πολίτες. Τους δρόμους έχουμε για να διερχόμαστε, όχι για να σταθμεύουμε. Η στάθμη πρέπει να είναι επιλεκτική και δεν είμαι υπέρ της ακριβής στάθμευσης. Είμαι όμως υπέρ της ρυθμισμένης στάθμευσης. Στο Ρέθυμνο έχουμε εξευθυλιστικά ποσά. Η ώρα στην ελεγχόμενη στάθμευση είναι 0,70. Τα βλέπω γιατί τα πληρώνω κάθε Εντάξει. τα βλέπω. Άρα λοιπόν... Στην Αθήνα είναι δισεόρατα. Εδώ πήγα προχθές στην Αθήνα και έφαγα με ένα φίλο μου σε ένα εστιατόριο και ήταν ακριβότερος ο λογαριασμός στο πάρκινγκ παρά στο εστιατόριο. Το ξέρω. Που λέει ο λόγος. Μα εγώ βλέπω γιατί κάθε μέρα που κατεβαίνω κάτω πάω και παρκάρω εκεί. Και κάθομαι 3 ώρες γιατί τρέχω τώρα με τα θέματα κτηματολογίων κτλ. 2 ευρώ. 2 ευρώ, 2,10. Ναι, στο πάρκινγκ. Στο πάρκινγκ του Μαρτύρων. Στον δρόμο, στην ελεγχόμενη, είναι 0,70 η ώρα. Αντιλαμβάνεστε. Απόλυτα. Δηλαδή, κοιτάτε, εγώ είπα... Δηλαδή, εγώ πιστεύω ότι η επέκταση του Ρεθύμνου νομίζω ότι θα βάλει μια σειρά και θα εκτονώσει. Κυρίως η επέκταση, ξέρετε, όταν φύγουν χρήσεις, όταν εμείς τώρα κάνουμε μια πολιτική με χρηματοδοτημένο πρόγραμμα, την πολιτική της γειτονιάς. Το έχω σαν ερώτηση. Δηλαδή, να το πω εδώ στο κυκλοφοριακό, δηλαδή, ποια είναι η φιλοσοφία. Εγώ να μην χρειάζεται για να πάρω από την εφημερίδα μου μέχρι το πιο απλό πραγματάκι του κόσμου να κατεβώ στο κέντρο της πόλης. Γιατί το είχα απορία αυτό. Η γειτονιά να λειτουργήσει σαν μια κυψέλη, σαν μια κοινωνία μικρή, που οι άνθρωποι να συναντιόνται σε μεγάλα πεζοδρόμια, σε ωραία πλατώματα, σε ωραία παρκάκια, που δεν χρειάζεται να είναι τεράστια. Να ξαναγίνουμε πλέον γείτονες και φίλοι. Ζούμε στην ίδια οικοδομή και δεν γνωριζόμαστε. Ούτε καλημέρα δεν λέμε. Στο σας έρεμα μπούμε, μπορεί να πούμε. Μπορεί. Αυτό πρέπει αυτή η αποξένωση να τη διώξουμε. Ο κριτικός από τη φύση του είναι κοινωνικός. Πολύ. Και θέλει να έχει συμμετοχή. Άρα λοιπόν, βλέπετε και τα σχολεία που σχεδιάζομαι, τα σχεδιάζομαι έτσι ώστε να είναι περιφερειακά. Είδατε τι κάναμε. Τα παλιά σχολεία στην πόλη μας, αν δείτε το χάρτη της παλιάς πόλης, είναι στην ουσία έξω από την πόλη. Yeah. Το ότι ήρθαμε εμείς και την κάναμε, εκεί που τα σχολεία την κάναμε το κέντρο της πόλης, έγινε λόγω των επεκτάσεων. Εγώ στο πρώτο γυμνάσιο ήμουν, εκεί έκανα... Και εγώ το ίδιο. Λοιπόν, πάμε σε ένα άλλο θέμα. Ναι. Ψηφιακός μετασχηματισμός της ΔΕΙΑ. Ναι. Τι πρόκειται να γίνει και αν δεν κάνω λάθος είστε και πρόεδρος... Είμαι της ΔΕΙΑ, είμαι πρόεδρος της Ενώσης Δημοτικών Επιχειρήσεων όλης της Ελλάδος. Ναι, και τι γίνεται εκεί πέρα. Δηλαδή, πέρα από το ψηφιακό μετασχηματισμό, θα ξέρετε ότι έχω εξασφαλίσει για το Ρέθυμνο από την Ευρώπη απευθείας και συμφώνησε και η ελληνική κυβέρνηση και ευχαριστώ γι' αυτό, ένα πρόγραμμα ολιστικό. Δηλαδή, σε 3 χρόνια, και δεν υπερβάλλω καθόλου, δεν θα υπάρχει κανένα χωριό από τα 101 του Δήμου Ρεθύμνης που να μην έχει πλήρη αποχετευτική διοχέτευση σε βιολογικούς. Να μην έχουμε αλλάξει τα δίκτυα των νερών. Να μην έχουμε κάνει όπου πρέπει διαχωρισμό των δικτύων. Να έχουμε κάνει όλες τις παρεμβάσεις ώστε να μην υπάρχει πλέον παράπονο για την πρόσβαση σε καλό, ασφαλές και υγιεινό πόσιμο νερό και τα λίματά μας να πηγαίνουν εκεί που πρέπει και να μην μολύνουμε το περιβάλλον. Αυτά είναι χρηματοδοτημένα όλα. Ναι. Είναι 53 εκατομμύρια από την Ευρώπη. Ήδη τα έχω κάνει πάνω από 70 με προστατικά προγράμματα που παίρνω και από τα ελληνικά μέσα χρηματοδότησης. Θεωρώ ότι θα το πιάσουμε το εκατοστάρικο. Με λίγα λόγια, το Ρέθυμνο πάει να ξεπεράσει τα Τρίκαλα. Νομίζω ότι είναι μια φήμη. Ξέρετε, η βιβλιοθήκη μου είναι γεμάτη με πρώτα βραβεία. Ευρωπαϊκά. Δεν νομίζω να πήρε τα Τρίκαλα κανένα. Τα Τρίκαλα έκανε ένα εξαιρετικό δήμαρχο που και τώρα είναι υπουργός, που αυτό που κάνει ήξερε να το επικοινωνεί σωστά. Έτσι.
Εμείς δεν λέμε έτσι. Ξέρω ότι έχει γίνει πάρα πολύ καλή δουλειά στα Τρίκαλα. Αλλά σας λέω λοιπόν ότι έχουν γίνει παράλληλες το ίδιο καλές δουλειές και σε άλλες πόλεις στην Ελλάδα. Και σε άλλες αρκετές. Ναι. Και να ξέρετε ότι, και θα το πω και μην θυμώσουν αν με ακούσουν κάποιοι από το κεντρικό σύστημα, η ποιότητα των αυτοδιοικητικών, ο μέσος όρος εννοώ πάντα, και εμείς έχουμε κάποιους που δεν θέλαμε να έχουμε, είναι υψηλότερος από το κεντρικό πολιτικό σύστημα. Για να καταλάβετε τι έργο έχετε κάνει, θα σας πω ένα παράδειγμα. Στη Σαλαμίνα, αποχέτευση ξεκίνησε πριν από 20 χρόνια, με μια χρηματοδότηση ευρωπαϊκή 16 εκατομμύρια, τελικά η αποχέτευση έχει πάει 45. Και δεν έχει τελειώσει ακόμα. Και έχει ένα σωρό προβλήματα. Πάντως να ξέρετε ότι όλα τα πρόστιμα που πληρώνουμε, τα πληρώνουμε για την Ανατολική Αττική. Όπου είχαμε ΔΕΙΑ, τώρα τους έχουν βάλει κάποιοι στο στόχαστρο, νομίζω τελείως άδικα, δεν πληρώνει πρόστιμο η Ελλάδα. Πληρώνει πρόστιμο εκεί που τώρα βέβαια, και αυτό είναι μια πολύ συλλογική δουλειά που έγινε τα τελευταία χρόνια, αποκαθίστανται αυτές οι κακολειτουργίες και εγώ νομίζω σε μια διετία δεν θα έχουμε πλέον περιβαλλοντολογικό πρόστιμο για τα θέματα των αποχετεύσεων στην Ελλάδα. Αλλά όλα τα χρήματα τα πήγαν εκεί. Το 90%. Εντάξει, δεν ξέρω αν το 90% ή το 80%. Ψηφιακή. Η ψηφιακή μετάβαση. Αυτό. Εμείς θέλουμε ο πολίτης από το σπίτι του να κάνει τα πάντα. Δηλαδή, να πληρώνει, να ενημερώνει, να στέλνει το αίτημά του, να στέλνει τη βλάβη του, το παράπονο, τη διαμαρτυρία, να ενημερώνεται ότι σε λίγη ώρα θα έχει διακοπή στη γειτονιά του. Αλλά δεν είναι μόνο να ενημερώνεται. Εμείς σαν σύστημα να είμαστε έτσι ψηφιοποιημένοι μέσω των συστημάτων που έχουμε εγκαταστήσει, ώστε να μην χρειάζεται να νεκρώνουμε μια τεράστια ζώνη για μια βλάβη που είναι από εδώ, αλλά με τη ζωνοποίηση των συστημάτων και την ενημέρωση που έχουμε, να πηγαίνουμε όπως πάει ο γιατρός και κάνει εγχείρηση στο σημείο αυτό και δεν πειράζει τα υπόλοιπα όργανα, έτσι και εμείς να πηγαίνουμε στο συγκεκριμένο σημείο και να απομονώνουμε από ίδρυυση μόνο την περιοχή εκείνη που είναι απαραίτητο να γίνει. Αλλά με τέτοια ζωνοποίηση, πολλοένα να είναι και μικρότερη αυτή η περιοχή. Ξέρετε, το νερό είναι, λέγαμε παλιά και δεν το πιστεύαμε εμείς οι πιτσιρικάδες, το ακούγαμε ότι θα είναι η αιτία του Τρίτου Παγκόσμιου Πολέμου. Η επόμενη ερώτηση είναι για το νερό. Νομίζω, αγαπητέ μου Γρηγόρη, αν σε προλαβαίνω, ότι το νερό... Υπάρχει πρόβλημα με το νερό. Δεν το αγαπάμε το νερό. Όχι. Τίποτα που αγαπάς δεν το σπαταλάς. Ξέρετε, και πολλοί μιλάνε για δωρεάν νερό και δεν ξέρω τι. Όταν πέφτει από τον ουρανό η βροχούλα είναι δωρεάν. Όταν μπαίνει όμως σε συστήματα και το επεξεργάζεσαι και το διηλύζεις και το μεταφέρεις και καταναλώνεις ενέργεια για να το βγάλεις από τα έγκατα της γης. Αυτό το νερό... Το θέμα είναι να έχουν και τα έγκατα. Λοιπόν, ναι. Αν συνεχίσουμε όπως κάνουμε τώρα, δεν θα έχουν. Ήδη τώρα, αν κάνετε μια περιοδεία στα ποτάμια μέσα στις πηγές μας, δεν έχουν ανοίξει ακόμα οι φλέβες που λέμε, οι πηγές μας δεν άνοιξαν. Μία στο κέντρο άνοιξε και βγάζει νερά. Στο κέντρο. Στο κέντρο, στα βουνά του κέντρου. Ναι, στα χωριά μου δηλαδή. Να σου πω κάτι. Αυτό δεν πρέπει να το λέμε όμως, γιατί είναι ένα. Κοιτάξτε, από το Σάββατο που άρχισε και έβρεχε Σάββατο, Παρασκευή βράδυ μάλλον, εγώ μου θύμισε παλιές εποχές μία βροχή η οποία ήταν ποτιστική, το οποίο εγώ πιστεύω με τον τρόπο που έπεφτε το νερό το ρούφαγε η γη. Δηλαδή λίγη θα ήταν η απώλεια από αυτό, αλλά η γη διψούσε. Δεν είχε καθόλου νερό. Καλοκαίρι μέχρι πρόσφατα. Ήταν ευλογία αυτό το τελευταίο νερό. Ευλογία, το ευχαριστήθηκα. Δεν είχαμε καμία ζημιά. Έπεσε με όμορφο τρόπο. Με όμορφο τρόπο. Η λίμνη του Κουρνά ανέβηκε πάνω από 1 μέτρο από ό,τι ήταν η στάθμη. Το φράγμα των ποταμών έτοιμο να ξεχυλήσει. Είναι πάρα πολύ καλά, ναι, είναι εξαιρετικά. Ενώ τα πράγματα της Ανατολικής Κρήτης έχουν τελείως άδεια. Είναι δηλαδή τραγωδία. Έχουν αναλωθεί εκατοντάδες εκατομμύρια χωρίς το ανάλογο αποτέλεσμα. Μα δεν έριξε νερό από εκεί. Ναι, μα ξέρετε τα φράγματα δεν είναι μόνο το νερό. Θα σας πω το εξής. Στην Ιταλία πέρυσι απαγορεύσαν τις πισίνες.
πριν από 2 χρόνια απογορεύσανε σε μια έκταση 800.000 εκταρίων την καλλιέργεια. Πού θα πάμε? Το νερό, να ξέρετε, δεν το χρησιμοποιούμε, το σπαταλούμε. Η δε μεγάλη πληγή είναι η άναρχη άρδευση. Κάποιοι νομίζουν ότι βάζουν τα πυραυλάκια και ποτίζουν και πάνε και παίζουν πρέφασια και τάβλες στο καφενείο και μετά γυρίζουν το κλείνουν το νερό. Έχουν σκεφτεί τα παιδιά τους ότι, δεν λέω για τα εγγόνια τους, ότι τα παιδιά τους δεν θα προλάβουν αυτή την πηγή? Δυστυχώς θα πρέπει εδώ πρέπει να έρθει τώρα η πολιτεία με κανόνες, με εποπτείες, με καινούργια συστήματα. Δηλαδή λέμε για τηλεμετρία στην πόλη, να πάμε να πιάσουμε το πόσιμο νερό. Ξέρετε πώς είναι το πόσιμο νερό από αυτό που συνήθως παράγεται σε μια περιοχή? Είναι το 12 με 13%. Το αρδευτικό είναι 85 και 87%. Μεγάλο πρόβλημα. Και στο αρδευτικό έχουμε ασυδοσία και στο πόσιμο μιλάμε για τη διαρροή του 30-40%, δηλαδή μιλάμε για 3 ή 4 μονάδες, ενώ τις 87 δεν τις ελέγχει κανείς. Εγώ τα έχω πει και στους υπουργούς και χαίρομαι που ακούω τώρα τελευταία ότι μπαίνει στην προβληματική του στο θέμα του αρδεύσιμου νερού. Είμαστε έτοιμοι η ΕΔΕΙΑ να συνεργαστεί θεσμικά με τα Υπουργεία. Το νερό είναι ένα προϊόν. Δεν μπορεί να έχει 15 κουμανταδόρους που δεν έχουν συνοηθεί μαζί και να δούμε το ρόλο του καθενός. Ξεκαθαρισμένα και με βάση σχεδίου. Όχι έτσι και όπως τύχει. Αυτή είναι η άποψή μου. Ή εννοείται όταν λέτε για πρότυπο εκπαιδευτικό κέντρο? Είδατε κάτι, εμείς έχουμε τη χαρά μεταξύ των ανθρώπων που με τίμησαν και τώρα με τη συμμετοχή τους να είναι και ο κύριος Παδογιάννης ο Νεκτάριος, όπως πριν ήταν ο κύριος Γιωργαλής, ένας εξαιρετικός εκπαιδευτικός. Ο Νεκτάριος ο Παδογιάννης είναι από τους καλύτερους φυσικούς παγκοσμίως. Είναι καθηγητής στο Μεσογειακό Πανεπιστήμιο. Κάνουν το πείραμα Hyper εδώ στην περιοχή των 3 μοναστηριών, ένα πρόγραμμα το οποίο είναι παγκόσμιας ακτινοβολίας, και η φιλοδοξία μας είναι να δώσουμε στο Ρέθυμνο ξανά την έγκλη της πόλης των γραμμάτων. Δηλαδή να γίνει μια Κυψέλη γνώσης, πληροφορίας, να έρχονται ειδικοί επιστήμονες, να εκπαιδεύουν τους ανθρώπους μας, να έρχονται φοιτητές από όλο τον κόσμο. Να γίνονται συνέδρια, να γίνεται ανταλλαγή γνώσης, να ενεργοποιήσουμε τα 3 πανεπιστήμια της Κρήτης, δηλαδή το Πανεπιστήμιο, το Μεσογειακό, αλλά και το Πολυτεχνείο, να νιώσουμε ξανά μια αναβάθμιση που πρέπει να νιώσουμε. Γιατί ασχολούμαστε πολύ με όλα τα άλλα και λιγότερο με την παιδεία, γι' αυτό και βλέπετε και αυτή την έκσταση της παιδικής εγκληματικότητας, της εφηβικής εγκληματικότητας. Μεγάλη μάστιγα. Εντάξει, αυτό δείχνει 2 πράγματα. Απουσία ανατροφής και απουσία εκπαίδευσης. Μεγάλο πρόβλημα η παιδική βία και η σχολική βία. Και η αθλητική βία και οι γυναικοκτονίες και μιλάμε. Θέλω να πιστεύω ότι ο νέος υπουργός που έχει αναλάβει ήδη έχει δείξει δείγματα. Ο κ. Χρυσοβοΐδης είναι ικανός άνθρωπος και δεν κάνει τίποτα άλλο παρά να εργάζεται. Το ξέρω, έχουμε κάνει 3 συνεντεύξεις μαζί και ξέρω πώς σκέφτεται, ξέρω πώς εργάζεται και πιστεύω ότι θα βάλει μια τάξη. Έχει ένα αποτύπωμα τουλάχιστον στο Υπουργείο Δημόσιας Τάξης που είναι φανερά επιτυχημένο. Για 5η φορά γυρνάει στο Υπουργείο. Πιστεύω ότι αυτό θα... Αυτό σημαίνει ότι 4 φορές έφυγε. Ναι, έφυγε για να πάει σε άλλα Υπουργεία. Και εκεί δεν είναι μόνο θέμα του Υπουργού. Γι' αυτό και βλέπετε ότι είναι, συγγνώμη, ο Υπουργός πρέπει να δίνει τις κατευθύνσεις και αυτές να εκτελούνται σύμφωνα με τις κατευθύνσεις. Εκεί είδατε τώρα ότι και η κρίση τελικά ήταν χειρουργείο που γίνανε τώρα. Πολύ μεγάλο. Πιθανόν βέβαια να αδικήθηκαν και οι άνθρωποι. Γιατί ξέρετε, όταν βάζει πολύ βαθιά το μαχαίρι, καμιά φορά αδικούνται και έχουμε και παράπλευρες απώλειες. Αλλά αν υπάρχει στόχευση και είναι για καλό της κοινωνίας, είναι καλή και αυτή η θυσία. Τι να πούμε τώρα. Πρόσφατα εγκαινιάσατε, αν δεν κάνω λάθος, μια σχολική μονάδα. Συνέχεια εγκαινιάζουμε σχολικές μονάδες και τώρα χτίζουμε 2, να ξέρετε.
Όταν αναλάβατε, Ναι. πόσα σχολεία υπήρχαν και πόσο είναι αυτή τη στιγμή και τι έχετε προγραμματίσει στο μέλλον. Καθώς και μια παιδική, πώς το λένε, μια βρεφονιπιακή μονάδα, αν δεν κάνω λάθος. Εκεί υπάρχει πολύ μεγάλο έλλειμμα, διότι λόγω του ότι έχουμε πολύ αυστηρές προδιαγραφές πλέον, έχουν ελαττωθεί οι δυναμικότητες των παιδικών σταθμών, των βρεφονιπιακών και των ιδιωτικών και των δημοτικών, και χρειάζεται εκεί να γίνει πραγματικά μια πολύ σοβαρή παρέμβαση, και ο Δήμος Ρεθύμνης θα τη σχεδιάσει για την υλοποίηση μέσα σε αυτή την περίοδο, γιατί εκεί το βλέπω το πράγμα. Ακούστε, το αποτύπωμά μας στην παιδεία... Πόσα σχολεία ήταν όταν ήρθατε λειτουργικά, Ωραία. πόσα είναι σήμερα και τι προβλέπετε να γίνει. Ο Δήμος μας ήδη λειτουργεί περίπου 100 σχολεία, 90 τόσα είναι, μαζί με τα ιδιωτικά είναι 100, τα ιδιωτικά δεν είναι στη δικιά μας ευθύνη, απλώς τα υποπτεύουμε. Κάναμε Γυμνάσιο Λύκειο Τσικοπούλου, Γυμνάσιο Λύκειο Αρσανίου, Δημοτικό Γερανίου, το 16ο Δημοτικό που χτίζουμε τώρα, το σχολείο στο Ρούσο Σπίτι, που και αυτό χτίζεται, ένα εξαιρετικό σχολείο θα γίνει, νηπιαγωγεία, επεκτάσεις σχολείων, αναβαθμίσεις σχολείων. Θεωρώ, εμένα μου λένε οι υπηρεσίες μου ότι έχουμε αποδώσει για σχολική στέγη δεκάδες χιλιάδες τετραγωνικά σύγχρονες σχολικής στέγης. Δηλαδή πραγματικά, άμα είναι αποτυπωμένο όλο στο πρόγραμμα, δεν κάνουμε τίποτα άλλο. Και τώρα που μιλάμε, το όραμά μας είναι το ΚΕΓΕ, που ήδη οπότε μας διακόψαν προηγουμένως, ήταν γιατί θέλει το Υπουργείο ένα πρόσθετο χαρτί για να μας δώσει την άδεια για να βάλει το Υπουργείο κατευθείαν ένα ειδικό σχολείο να στεγάσουμε σε μια πρότυπη μονάδα. Αναγκαία. Όλα τα ειδικά σχολεία στην ουσία είναι του νομού. Γιατί ο Δήμος Ρεθύμνης, πέρα από τα δικά του σχολεία, εξυπηρετεί με υπερδημοτικά σχολεία, δηλαδή όπως είναι τα επαγγελματικά λύκεια, όπως είναι τώρα ειδικά σχολεία, μαζεύουμε τον πληθυσμό όλου του νομού. Σας λέω λοιπόν, και αυτό είναι ένα πρόγραμμα περίπου 9 εκατομμύρια. Ετοιμάζουμε νέο δημοτικό στο Άδελε, εξαιρετικό. Ετοιμάζουμε ένα νηπιαγωγείο στην οδό Ασκούτσι, το οποίο θα είναι και αυτό πρότυπο σε ένα οικόπεδο που έχουμε συνοηθεί με το σεβασμιότατο το αγοράσει ο Δήμος από την Εκκλησία. Θέλω να φύγω από το Δήμο. Ετοιμάζουμε ένα μεγάλο ΣΔΙΤ και είμαστε τώρα σε συνόηση με το Υπουργείο Παιδείας να πάνε όλα τα πειραματικά σχολεία από το νηπιαγωγείο μέχρι το Λύκειο, το Μουσικό Γυμνάσιο και το Μεσογειακό Πανεπιστήμιο σε μια τεράστια έκταση 60 στρεμμάτων, ειδικά κοροθετημένη για σχολεία στην περιοχή του Γάλλου, πριν από το στάδιο, δηλαδή κοντά στην πόλη, στις παρυφές της πόλης είναι, πάνω από το ΒΟΑΚ, και αν αυτό το πράγμα υλοποιηθεί, μαζί με τις φοιτητικές εστίες αυτό θέλω να σας ρωτήσω. Είχα ακούσει καιρό ότι πρόκειται να δημιουργηθεί μια φοιτητική εστία στο Ρέθυμνο. Δεν είναι μια φοιτητική εστία, 2.000 σπίτια. Χθες είχαν 3 η ώρα από τις τελευταίες συνοήσεις που έκανε η Βρετανική Αρχή με τους κατασκευαστές. Πιστεύω ότι πριν την Άνοιξη θα έχουν ολοκληρωθεί διαδικασίες για να αρχίσουμε επιτέλους να σκάβουμε. Το οποίο σημαίνει όταν με την ολοκλήρωση ποια διαδικασία θα έχει για να μένουν φοιτητές. Θα είναι σαν τις φοιτητές εστίες. Ακριβώς. Αλλά θα είναι σπίτια πολυτελείας, θα είναι μια οργανωμένη κοινωνία, δεν θα είναι αυτές οι πολυκατοικίες που τελικά γίνανε μέχρι και κέντρο παρανομίας από την έλλειψη εποπτείας, έτσι, και επίβλεψης. Θα κάνουμε και ένα καταπληκτικό μεγάλο αμφιθέατρο, το οποίο θα έχει προδιαγραφές μεγάλου μουσικής, είναι έτσι σχεδιασμένο. Όλα θα γίνουν στον χώρο του Γάλλου, γύρω από το Πανεπιστήμιο. Δηλαδή εκεί οι φοιτητές θα πληρώνουν, θα έχουν έτοιμο. Ελάχιστο. Νομίζω υπάρχει μια κλιμάκωση, η άπορη τίποτα. Ξέρετε. Ξέρω πώς λειτουργούν, γιατί έχω την κόρη μου στο Πανεπιστήμιο τη Μεγάλη. Σε 2 χρόνια λοιπόν θα τα έχετε έτοιμα, γιατί θα έρθει η κόρη μου. Δεν ξέρω σε 2 χρόνια θα έρθει. Θα έρθει η κόρη μου εδώ στο Πανεπιστήμιο, γιατί θέλει να έρθει εδώ. Πληροφορική θέλει να σπουδάσει. Θα είναι για μένα το καλύτερο για να μπορέσω να έρθω και εγώ κάτω.
Καταρχήν η κόρη σας έχει ήδη που να μένει και δεν χρειάζεται τη Βιτούπολη, αλλά σας λέω ειλικρινά ότι αυτό θα δώσει μια αναβάθμιση και στο πανεπιστήμιο, διότι θα έρθουν τα παιδιά πολλά δεν έρχονται πλέον, γιατί δεν μπορούν να σηκώσουν οι γονείς το κόστος. Εμείς δεν απευθυνόμαστε στα πλούσια παιδιά που μπορούν να πληρώνουν την φοιτησή τους. Από τη Σαλαμίνα έχουν έρθει πολλά παιδιά εδώ και τελικά έχουν μείνει εδώ. Το Ρέθινο το αγαπάνε πολύ. Εντάξει. Και ξέρετε το Ρέθινο, και νομίζω ότι αυτό, και δεν θέλω να παραξηγηθώ, χαρακτηρίζεται από την αγκαλιά που ανοίγει στους ανθρώπους που το τιμούν και το θέλουν να είναι μαζί μας. Υπάρχει μεγάλη αγάπη για το Ρέθινο. Εντάξει. Άλλωστε λέει και ο ποιητής ότι είναι η πόλη που επιστρέφεις, δεν είναι η πόλη που πας. Και νομίζω ότι αυτό συμβαίνει, γιατί πραγματικά έτσι είναι τώρα η φύση του Ρεδενιώτη και του κριτικού, να είναι φιλόξενος, να νιώθει το ξένο παιδί δικό του παιδί. Δεν λέω πως δεν υπάρχουν και κάποια παρατράγουδα, αλλά η συντριπτική πλειοψηφία αγαπάει και το πανεπιστήμιο και τους φοιτητές. Μάλιστα. Πάμε σε ένα άλλο θέμα, το οποίο είναι πρωτεύον για την Ελλάδα, πολιτική προστασία. Έχουμε πολλά τα οποία δημιουργούν προβλήματα, είτε βροχές απότομες ευκράτων περιοχών. Εγώ έχω πάει σε περιοχές εύκρατες, όπου εκεί ξαφνικά άνοιγε ο ουρανός και πνιγόταν η κοινωνία. Μετά από 5 λεπτά είχε ήλιο. Εμείς αυτά δεν τα έχουμε ζήσει. Εμείς ήμασταν σε μια μεσογειακό κλίμα ήπιο. Ακριβώς. Και τώρα βλέπουμε να γίνονται πράγματα τα οποία δεν τα έχουμε ξαναζήσει. Οι παλιοί μας λέγανε όπως τρώσαμε θα κοιμηθούμε. Ακριβώς. Πολιτική προστασία λοιπόν στο Δήμο Ρεθύμνης. Δεν κάτι. Καταρχήν η πολιτεία μας έστειλε για όλο τον χρόνο 60.000. Για να ξέρετε. Πολλά πήρατε. Και 75 για τη Σαλαμίνα. Μας έστειλαν πόσο? 75. Ωραία. Μας έστειλαν και χαρτί να τι τα κάναμε. Τους έστειλαν λοιπόν, την ξοδέψαμε συν 200 για να είμαστε στοιχειοδός αξιοπρεπείς. Ακούστε. Ή έχει υποτιμηθεί ο κίνδυνος. Και το βλέπουμε στη Θεσσαλία. Θα δώσουμε 6 δις, ενώ με έργο 500 εκατομμυρίων δεν θα είχαμε αυτές τις καταστροφές. Και δεν είναι μόνο τα χρήματα, είναι η δυστυχία που αφήνει πίσω μια καταστροφή. Σε ανθρώπους, σε περιουσίες, σε υπανάπτυξη, σε καθυστέρηση και. Εγώ λοιπόν λέω ότι πρέπει, και το λέω και στο φίλο μου τον Σταύρο, τον Περιφερειάρχη μας, να κάνουμε μια, αν θέλετε, αναθεώρηση σχεδιασμών. Ευτυχώς έχουν γίνει μελέτες με ευθύνη και επιμέλεια της Περιφέρειας για την αντιπλημμυρική προστασία όλου του Ανατολικού Ρεθύμνου. 4 μεγάλα ρέματα, τα οποία έδειξαν πλημμυρικές διαθέσεις τα προηγούμενα 3 χρόνια. Δεν λέω πολύ μακριά, τώρα πρόσφατα. Με καταστροφές. Εκεί θέλουμε 50 τόσα εκατομμύρια. Από το Δυτικό Ρέθυμνο έχουμε εστιάσει και εκεί θέματα. Είναι η ποιότερη η κατάσταση και οφείλω να πω ότι με συντονισμένες δυνάμεις που είχαμε και η Περιφέρεια και ο Δήμος, με τη βοήθεια και της πολιτείας, όχι όσοι περιμέναμε, αλλά ό,τι μας δώσαν το αξιοποιήσαμε και θα έλεγα και με το παραπάνω. Και θα το πω μια άλλη φορά πώς το κάναμε το παραπάνω, αλλά τώρα θα πούμε ότι έχουμε θωρακίσει περιοχές. Δεν φτάνει όμως αυτό. Αυτά που ξέραμε ότι ίσχυαν μέχρι τώρα δεν ισχύουν. Δηλαδή, η μανία μας να πάμε να χτίζουμε δίπλα στα ποτάμια και δίπλα στα ρέματα ή να τα μπαζώνουμε τα ρέματα και να τα καταργούμε, λυπάμαι, αλλά οι πρώτοι που το πληρώνουν κάθε φορά είναι οι καταπατητές του δάσους και του ρέματος. Ό,τι κακό συμβεί, στο κεφάλι τους πέφτει. Βέβαια. Τα πάνε και στο δάσος και αυτό κάποια στιγμή θα γίνει στραβή, να την πατήσουν. Είναι και οι πρώτοι που βγαίνουν και φωνάζουν στα κανάλια. Το ξέρω. Ξέρετε, οι παλιοί λέγανε... Έχω παραδείγματα πολλά. Οι αρχαίοι μας λέγανε ο εξιδίου αμαρτήματος λανθάνει, ούδο εκεί αδικήστε. Όποιος από τα δικά του λάθη παθαίνει ζημιά, δεν πρέπει να νιώθει αδικημένος. Ελλάδα. Έτσι λέγανε. Ελλάδα είμαστε. Όχι, δεν είμαστε Ελλάδα, είμαστε Ευρώπη. Είμαστε Ευρώπη, και πρέπει να γίνουμε... αλλά με νοοτροπία Ελλάδας. Ναι, αλλά θα πρέπει σιγά σιγά να καταλάβουμε. Να πω κάτι. Η γιαγιά μου ήταν αμόρφωτη. Αλλά μου είπε
Και τη θυμάμαι, είναι τώρα, έχει φύγει χρόνια πολλά, αλλά μου είπε μια κουβέντα και εγώ το θυμάμαι από παιδάκι. Παιδί μου λέγε, ορφανού και ποταμού μην κλέψεις. Γιατί το ξέρει η γιαγιά μου και το ξέρουν οι σύγχρονοι? Γιατί έβλεπε τι γινόταν, έβλεπε την... όχι, ήταν η σοφία, έβλεπε η σοφία των ανθρώπων χωρίς τη μανία του εύκολου πλουτισμού. Ακριβώς. Αλλά έβλεπε όμως και την αναγκαιότητα της ύπαρξης των ποταμών. Βέβαια. Γιατί την έβλεπε την οργή του ποταμού. Του ποταμού λέει μην κλέβεις, θα το πάρει το δίκιο του, λέγανε πάλι οι παλιοί μας. Θα το πάρει το δίκιο του. Πόσα χρόνια περάσουν. Ξέρετε, ήταν οδυνηρή εμπειρία μου να βλέπω εκεί που νόμιζα ότι ήταν οικόπεδα, ότι τελικά ήταν παλιό ποτάμι που εμείς το είχαμε κλείσει. Ευτυχώς εγώ εκεί στο χωριό δεν έχουμε τέτοιου είδους προβλήματα. Δεν έχουν γίνει πολλές. Εσείς έχετε ένα ευλογημένο χωριό και χτισμένο και με ωραίο τρόπο. Και αναπτύσσεται συνέχεια. Βεβαίως, να σου πω κάτι. Έχετε εξαιρετικούς προέδρους. Και ο προηγούμενος και ο σημερινός είναι κοσμήματα. Και όταν ένα χωριό έχει που να κουμπάει, και κακός να είναι ο δήμαρχος, ο πρόεδρος, άμα είναι καλός κάνει. Σήμερα που ερχόμουν, συνάντησα τον παπά που εμείς μεγαλώσαμε μαζί. Είναι συνταξιούχος τώρα. Λέει, πες του δημάρχου να μας φτιάξει τον δρόμο εδώ πέρα. Λέω, θα γίνει και αυτό, του λέω. Όχι, καλά λέει ο παπάς, αλλά ο Ανδρέας, ο πρόεδρος σας, θα έρθει να μου πει πώς πρέπει να γίνει, ή μπορεί ο Ανδρέας να έχει και άλλη γνώμη, να πει ότι αυτός ο δρόμος που λέει ο Πάτερ πιθανόν να είναι δεύτερης προτεραιότητας και να είναι πιο σημαντικό κάτι άλλο, ξέρετε. Βέβαια, οι προτεραιότητες είναι πρώτα. Το θέλω είναι περισσότερο από τον μπορώ. Πάμε σε ένα άλλο θέμα το οποίο είναι στην επικαιρότητα και το είπαμε λίγο προηγουμένως, αστυνόμευση. Είναι δηλαδή επαρκώς στελεχωμένο από αστυνομικό προσωπικό το Ρέθνο? Εγώ νομίζω, και άκουσα και κάτι και με ανησύχησε, ότι είναι λέει πολλοί στην επαρχία και λίγοι στην Αθήνα. Θα έλεγα το εξής. Πουθενά δεν είναι περισσότεροι από ό,τι πρέπει και μάλλον είναι λιγότεροι. Αφού λοιπόν δεν μπορούμε να έχουμε πολύ προσωπικό, πρέπει να έχουμε την τεχνολογία σήμακό μας. Εντάξει, εγώ στο Ισραήλ περπάτησα, πήγα με υπουργική αποστολή και δεν έβλεπα αστυνομικούς, αλλά είχα την αίσθηση ότι όπου πήγαινα με παρακολουθούσαν. Το κάνει πολύ στο εξωτερικό και γνωρίζω πώς. Εντάξει, και εγώ δεν εννοώ να είμαστε αδιάκριτοι. Εννοώ όμως ότι πρέπει να υπάρχει ο φόβος του Θεού. Το βλέπω στον ελληνικό δρόμο. Παλιά τις πυροβολούσαν τις κάμερες. Τώρα δεν τις πυροβολούν και ο καθένας αυτοσυγκρατήθηκε. Κατεβαίνοντας σήμερα, είδα σε κάποιο σημείο το οποίο δούλευε, που λέει μειώστε την ταχύτητα και δείχνει την ταχύτητα κτλ. Το είδα σήμερα, το είχαν ξεχαλβαλώσει πάνω στο βάλο. Λοιπόν, να πω όμως κάτι. Ο μη σεβασμός της δημόσιας υπηρεσίας και λειτουργίας της κοινωνίας μας και των δημόσιων χώρων υποδηλώνει ότι έχουμε ακόμα πολύ δρόμο για να γίνουμε πολιτισμένοι. Το κακό είναι ότι με το ίντερνετ και με όλα αυτά έχουν ξεφύγει οι νέοι και είναι νομίζω ένα πρόβλημα το οποίο αυτό δημιουργεί όλα τα υπόλοιπα. Είπαμε και φίλε Γρηγόρη προηγουμένως ότι ανατροφή και παιδεία χρειαζόμαστε. Και οι οικογένειες πρέπει να ασχοληθούν λίγο με τα παιδιά τους περισσότερο. Τα πολυπαρκάρουμε τα παιδιά μας. Είναι εύκολη λύση ένα κινητό, είναι εύκολη λύση ένα κομπιουτεράκι, είναι εύκολη λύση να το πάμε να το παραιτήσουμε κάπου. Η δύσκολη λύση να κάτσεις με το παιδί σου και να του πεις 5 πράγματα, όπως εγώ θυμάμαι τι μου λέει η γιαγιά μου όταν με ανάθρεφαν. Όταν πήγαινα στο χωριό τα καλοκαίρια και άκουγα τους ανθρώπους, είδα τον κόπο τους και είδα τη βιοπάλη του φτωχού αγρότη, είδα όμως και την εντιμότητα, είδα και το χαρακωμένο μέτωπο. Δεν έβλεπα κολάρα και εκατομμύρια και να περνάνε κουρσάρες. Έχουμε μπει σε ένα ευτελισμό των αξιών και αυτό θα το πληρώσουμε. Ήδη το πληρώνουμε. Και αυτό δεν μπορεί να το αντικαταστήσει ούτε με λεφτά, ούτε με κλειδί. Αυτό θέλει
ουσία ζωής. Ξέρει κανείς πότε? Εγώ λέω και στα παιδιά μου. Χρειάζεται πατρική και μητρική παρουσία. Απασχόληση με τα παιδιά. Εγώ λέω στα παιδιά μου, ακούστε παιδιά, πλούσιος είναι εκείνος που καλύψει τις ανάγκες του. Το θέμα είναι να μην δημιουργήσεις ανάγκες που δεν μπορείς να καλύψεις. Έτσι είναι, πραγματικότητα. Έτσι, γιατί αν θες 5 εξωγικά και 25 αυτοκίνητα, είσαι πάντα φτωχός. Πολύ φτωχός. Αν θες όμως στο σπίτι σου ό,τι δικαιούται ένας σοβαρός άνθρωπος για να είναι αξιοπρεπός διαβιών, τότε είσαι πλούσιος. Πάμε γρήγορα γιατί έχω καθυστερήσει. Λοιπόν, δημόσια υγεία. Εντάξει, εδώ πάσχουμε. Πολύ. Το νοσοκομείο του Ρεθύμνου είναι παράδειγμα προς αποφυγή. Όχι σε επίπεδο ποιότητας των ανθρώπων, ούτε και ο διοικητής είναι εξαιρετικός και όχι είναι εξαιρετικός. Έχω προσωπική εμπειρία, ο άνθρωπος κάνει καταπληκτική δουλειά και υπερπροσπάθεια, αλλά δεν μπορείς τώρα σε μια παγκόσμια αγορά, ξέρετε, ο γιατρός είναι παγκόσμιο επάγγελμα. Δεν χρειάζεται. Δηλαδή, φύγει όλοι οι γιατροί. Ναι, όταν ο γιατρός είναι η επιστήμη του τέτοια. Όλες οι βόρειες χώρες της Ευρώπης, έχουν Έλληνες γιατρούς. Όπου και να πας είναι τα νοσοκομεία γιατροί Έλληνες. Τα παιδιά μας που σπουδάσαμε στην Ελλάδα και πληρώσαμε εκατομμύρια για να τα εκπαιδεύσουμε, τα κλωτσάμε γιατί παίρνουνε. Διάβαζα προχθές, ένας νοσηλευτής λέει, επειδή έκανε βάρδια στη Μεγάλη Βρετανία, σε ένα νοσοκομείο, νομίζω της Σκωτίας, πήρε λέει 500 ευρώ νυχτερινή βάρδια. Εδώ γιατρός για όλο το μήνα παίρνει 400 ευρώ. Παίρνουν πολλά λεφτά, τα ξέρω γιατί ξέρω πολλούς γιατρούς που είναι στο εξωτερικό, αλλά είναι και πολύ ακριβή η ζωή. Όλοι θέλουν να έρθουν στην Ελλάδα, αλλά δώσε ένα κίνητρο. Ας ξαναπούμε ότι αγαπάω. Είδατε, ο COVID μας είπε κάτι. Αν σώθηκαν ζωές, σώθηκαν τα δημόσια νοσοκομεία. Δεν σώθηκαν ψυχιατρικές κλινικές, οι οποίες έκλεισαν. Δεν δεχόταν τα COVID. Άρα υπάρχει μια ελπίδα κάτι. Η ελπίδα να γίνει ένα μεγάλο νοσοκομείο, το Πανεπιστήμιο δίνει έκταση. Είμαι σε στενή συνεργασία με τον κύριο Πρίτανη, ο οποίος είναι και γιατρός και μάλιστα θα ήθελα να πω ότι είναι εξαιρετικός γιατρός. Εγώ 3 φορές του ζήτησα βοήθεια και ήταν θαυματουργός και ούτε καν δεν δέχτηκε να του κάνουμε τραπέζι του ανθρώπου, τέτοια πράγματα και οφείλω να το καταθέσω. Λοιπόν, αυτός ο άνθρωπος δίνει 60 στρέμματα για να κάνουμε ένα μοντέρνο σύγχρονο νοσοκομείο διασυνδεμένο με το πανεπιστημιακό, ώστε ο γιατρός μας να έχει το περιθώριο της εξέλιξης. Να μην νιώθει ότι πάει στο Ρέθυμνο και κατακώνται. Βέβαια, μα ξέρετε, ο Δήμαρχος δεν είναι μόνο για να κάνει τη διαχείριση των τετριμένων καθημερινών πραγμάτων. Να ψάχνει και να δημιουργεί. Και να βρίσκει συμμαχίες στην περιφέρεια, όπως καλή ώρα τώρα, τον Πρίτανη, τα υπουργεία, τους υπουργούς. Δηλαδή, να χτυπάει το τηλέφωνο, του λες φίλε Υπουργέ, διαφωνώ με αυτό που λες, αλλά είμαστε φίλοι. Ή Υπουργέ μου, συγχαρητήρια, το έκανες εξαιρετικά και σε ευχαριστώ. Και ας είστε κομματικά αντίπαλοι. Έχω 2 ακόμα ερωτήσεις να σας κάνω. Θα τις λίγο σύντομα να τις προχωρήσουμε, δεν σε κρατάω. Όχι. Βόρειος οδικός άξονας. Εντάξει, εκεί έχουν κάνει λάθος. Τι έχει γίνει? Έγινε λάθος. Θυμάμαι στην προηγούμενη συνέντευξη και στο σχεδιασμό έγινε λάθος. Υπήρξαν κάποια προβλήματα. Άκουσε κάτι. Στο δυτικό Ρέθυμνο, ας πούμε. Όλοι, και δεν λέω ο Δήμαρχος, τα επιμελητήρια, οι κοινωνίες, αλλά και οι Δήμοι, λέμε μια μικρή μετατόπιση, η οποία είναι φθηνότερη σαν πρόταση, αλλά δεν ζητάμε φαρώνικα έργα, κάνουμε οικονομία και εξυπηρετούμε όλη την περιοχή. Ελπίζω τώρα που θα μπει ο μελετητής, γιατί στην ουσία τώρα θα γίνουν ό,τι γίνουν που θα εγκαταστήσουν τους αναδόχους, να το δουν. Αλλιώς θα κάνουν ένα έργο το οποίο θα υπάρχει λαϊκή αντίδραση και δεν μπορώ να εγγυηθώ εγώ για την πρόοδό του. Οι κόμβοι. Πρέπει να τους δούμε τους κόμβους. Το Ρέθυμνο δεν μπορεί να λειτουργήσει με ένα κλειστό αυτοκινητόδρομο αν δεν γίνει ο περιφερειακός δρόμος που ζητάμε. Γιατί θα πνιγεί η πόλη και δεν είναι θέμα κυκλοφοριακό. Γι' αυτό τι θέση έχουμε για το περιφερειακό? Το δεχτήκανε μετά από τις πιέσεις μας. Γιατί κοιτάτε, για μένα ο περιφερειακός, και έτσι το έβαλα, είναι θέμα πολιτικής προστασίας, δεν είναι θέμα μεγαλύτερης εξυπηρέτησης. Του λέω, θέλετε δηλαδή σε μια πυρκαγιά, σε οτιδήποτε δύσκολο γίνει, σε ένα σεισμό δεν μου φύλαε, να μην μπορούμε να εγκλωβιστούμε στα ποντίκια?
Είναι δυνατόν και να λέτε ότι αυτό είναι έργο? Θεωρώ ότι είναι ήδη πρόοδος ότι το Υπουργείο αποδέχτηκε την πρότασή μας και ξεκινάει η μελέτη του περιφερειακού δρόμου. Πρέπει να εξασφαλιστεί και η χρηματοδότησή του, να γίνει και μάλιστα να γίνει μια μέρα νωρίτερα από ό,τι θα γίνει ο κλειστός. Αν δεν κάνω λάθος, κάπου διάβασα ότι σύντομα θα ανοίξουν οι προσφορές για το ΔΟΑΚ. Ναι. Δηλαδή... Και εκεί μάλλον εργολάβοι. Ξέρετε, δυστυχώς, αντί να φτιάχνουν εργολάβοι έργα, έχουν γίνει δικηγόροι. Τα συνήθεια, προσφυγές, παραπροσφυγές, ναι. Συμμαχίες, αντισυμμαχίες. Είναι το κοινό φαινόμενο το οποίο είναι γνωστό στην Ελλάδα. Είναι το ολιγοπόλιο. Θέλω να πάω σε ένα θέμα το οποίο με ενδιαφέρει πολύ. Για πέστε μου. Ενεργειακή αναβάθμιση του φωτισμού. Έχετε κάνει εσείς το Ρέθυμνο? Ναι, βέβαια, έχουμε κάνει και νομίζω ότι όποιος θέλει να κάνει μια σωστή πρόταση να μας αντιγράψει. Με πολύ λιγότερα λεφτά από ό,τι υπάρχουν στην πιάτσα. Με βάλετε να κάνω συγκρίσεις, δεν πρόκειται να πω για κανένα. Όχι, δεν χρειάζεται. Εμείς αποφύγαμε απλώς. Δεν δώσαμε πολύ μεδούλη, δώσαμε λίγο κόκαλο και λίγο μεδούλη. Αλλά κάναμε τη δουλειά μας. Αλλάζουμε περίπου 9.000 φωτιστικά, μπορεί και 10. Δεν είναι μόνο τα φωτιστικά οι λάμπες, αλλά και ολόκληρα σώματα. Κάναμε και εδώ βάζουμε την τεχνολογία όλα να ρυθμίζονται αυτόματα, να έχουμε ενημέρωση. Δηλαδή, καλωδιώσεις, ιστορίες, όλα αυτά τα κάνατε εσείς? Όχι καλωδιώσεις, κοιτάξτε. Όπου χρειάζεται να αλλάξουμε φωτιστικό σώμα, αλλάζουμε. Ναι. Λέτε, να έχουμε το κάθε σώμα έχει την πληροφορία. Σου λέει χάλασα, να έρθω κλπ. Όλο αυτό το κάνουμε 3.800 και ο ΦΠΑ μέσα. 3.800 για 9.000. Ναι. Προβλέπετε να γίνουν και άλλες, γιατί υπάρχει και η περιφέρεια, υπάρχουν οι οικισμοί. Όχι, έχω προβλέψει όπου γιατί αυτό το συνολικά δηλαδή. Ο Δήμος Ρεθύμνου, πόσες λάμπες προβλέπονται? Αυτό γίνεται με μια μελέτη που πρέπει να προκύπτει ότι υπάρχει, ο αλγόριθμος είναι θετικός. Δηλαδή αν δεν σου βγαίνει το έργο δεν μπορεί να το κάνεις. Εμείς κάναμε αυτό που έπρεπε τον αριθμό και έχω κάνει και μια συμφωνία από τον εργολάβο να μας κάνει και 2.000 φωτιστικά δώρο και να του πληρώσω μόνο 20.000 για την εγκατάσταση των μισών. Εμείς στο Ρέθυμνο να σας πω κάτι. Άρα δηλαδή με 3.800 θα πάμε γύρω στις 10.000 περίπου και παραπάνω. 10.000 και είναι μόνο 3.800. Θα καλυφθούν εφάπαξ. Και τελειώνουμε. Δηλαδή δεν παραχωρήσατε εσείς δημοτικά τέλη σε κάποιο εργολάβο? Το δάνειο από το Ταμείο Παρακαταθήκων. Δεν θέλαμε εμείς αυτές τις τριγωνικές σχέσεις. Το δάνειο που πήρατε από την Παρακαταθήκο πόσο είναι? Σας λέω, θα βγαίνει αυτό το ποσό. Δεν θα βγαίνει από την εξοικονόμηση. Και θα βγαίνει από την εξοικονόμηση. Το οποίο να πληρώνετε. Δεν θα πληρώνει στην ουσία ο δημότης μας, θα βγαίνει μέσα από την οικονομία του ρεύματος. Και μάλιστα λόγω και της ακρίβειας που έχουμε. Με 3.800. Ναι. Δεν θέλω να πω τίποτα, διότι θα κάψω καρδιές πάλι. Εγώ ξέρω πώς δουλεύει το Ρέθυμνο και πώς δουλεύετε κι εσείς. Γιατί έχουν παρισφύσει κάτι περίεργοι τύποι στην Ελλάδα και πολλοί δήμοι έχουν πληρώσει πολλά χρήματα, τα οποία δεν είναι και αυτά που πρέπει. Γνωρίζω τι μου λέτε και σας λέω κάτι, ότι όταν έχεις μάθει να δουλεύεις πάνω στο τραπέζι και το έργο πάει γρήγορα και οι σχέσεις είναι ξεκάθαρες. Συμφωνώ. Με αυτό θέλω να σας ευχαριστήσω για το χρόνο που διαθέσατε. Χαρά μου. Αλλά να ξέρετε ότι οι Κρήτες της Αττικής, και όχι μόνο, θα τα δώσουμε και εδώ στο Ρέθυμνο, ακούσανε πράγματα τα οποία θα τα ευχαριστηθούν και πιστεύω ότι θα τιμήσουν αυτό το οποίο κάνετε εσείς και οι συνεργάτες. Να πω το εξής. Αυτές οι κουβέντες είναι ωραίες γιατί είναι μετεκλογικές. Ακριβώς. Άρα δεν έχουν καμία ιδιοτέλεια. Εκλογική εννοώ. Δεύτερον, είναι χαρά μου να απευθύνομαι σε όλους τους πατριώτες μας και όχι μόνο για να μεταφέρουμε τους προβληματισμούς και τις σκέψεις μας και κυρίως για να δουν ότι δεν είμαστε απλοί διαχειριστές. Προσπαθούμε να είμαστε και δημιουργοί καταστάσεων. Καλών. Όταν σε ένας οργανισμός δεν είναι παραγωγικός. Ακριβώς. Τότε γιατί να υπάρχει. Ακριβώς. Λοιπόν, κοιτάξτε. Έχουμε και την αίσθηση ότι η αυτοδιοίκηση θέλει λίγο περισσότερη στοργή από το κράτος. Και από τους πολίτες.
Γιατί εύκολα μας βάζουν στο εδόλιο του η περασμένη τετραετία ήταν λιγάκι δηλαδή πώς να σου το πω, σχήματα πράγματα. Λόγω COVID. Λόγω COVID, λόγω ενεργειακού, λόγω ότι δεν υπήρχε ο έλεγχος που έπρεπε να υπήρχε. Πού εννοείται? Αποκεντρωμένες διοικήσεις. Λοιπόν, κοιτάτε. Και ελεγκτικοί μηχανισμοί. Αν σας πω πράγματα, αν θα τα πω έξω από το μικρόφωνο, θα πείτε που ζούμε. Έχω την εντύπωση ότι μεταφέρεις εμπειρίες άλλων περιοχών. Ακριβώς. Οπότε ας αφήσουμε εκεί. Ακριβώς. Και εγώ σας λέω μόνο ότι... Εγώ πάντως κάθε χρόνο θα έρχομαι να σας παίρνω μια συνέντευξη για να δούμε αν προχωράνε όλα αυτά. Να έχουμε υγεία και να παίρνετε κάθε φορά συνέντευξη. Να πω μόνο στους φίλους που μας ακούν, μια καλή χρονιά με υγεία πάνω απ' όλα. Και θα φτιάξουν όλα αρκεί να έχουμε ενότητα. Ακριβώς. Ευχαριστώ πάρα πολύ.